Ονομάζομαι Στέλλα Θανασίου, είμαι αρχιτέκτον μηχανικός, εργάζομαι στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος στη θέση της συντονίστριας τεχνικών υπηρεσιών του Τμήματος Εγκαταστάσεων του Κέντρου Πολιτισμού, το οποίο έχει ως κύριο, αν θέλετε, αντικείμενο του την καλή λειτουργία των εγκαταστάσεων αλλά και του πάρκου. Η πρώτη επαφή με το επάγγελμα ήταν σε πολύ μικρή ηλικία, όταν μία ημέρα ο πατέρας μου ως κατασκευαστής με πήρε από το χέρι και με οδήγησε σε μία οικοδομή, όπου το θέαμα για ένα παιδί σε αυτή την ηλικία ήταν κάτι πολύ εντυπωσιακό. Ήταν μία εμπειρία η οποία καταγράφηκε στη μνήμη μου. Δεν είχα αποφασίσει εκείνη τη στιγμή ότι ήθελα να ασχοληθώ με το αντικείμενο της αρχιτεκτονικής. Όλο αυτό το ερέθισμα που πήρα έγινε συνειδητή επιλογή κατά τη διάρκεια των σπουδών μου στην αρχιτεκτονική σχολή του Πολυτεχνείου, του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Εργαζόμενοι στο Κέντρο Πολιτισμού κατά τη διάρκεια της κατασκευής του, θα έλεγα ότι ένιωθα σαν την Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων, γιατί από το κλειστό περιβάλλον μιας πολυτεχνικής σχολής ξαφνικά βρέθηκα σε ένα πολυπολιτισμικό περιβάλλον, στο οποίο υπήρχε μια υπερδραστηριότητα. Μία τυπική μέρα στο Κέντρο Πολιτισμού. Είμαστε ευτυχώς σε ένα χώρο που καθημερινά συμβαίνουν πάρα πολύ διαφορετικά πράγματα, τα οποία έχουν σχέση με το προγραμματισμό μας, το περιεχόμενο των εκδηλώσεων. Δεν θα έλεγα ότι υπάρχουν τυπικές μέρες στο Κέντρο Πολιτισμού. Επειδή η αρχιτεκτονική είναι ο συνδυασμός τέχνης και τεχνικής, ένας αρχιτέκτονας θα πρέπει σίγουρα να συνδυάζει την καλλιτεχνική φύση και την επιστημονική ροή και γνώση μέσα στο υπόβαθρο που έχει. Η έμπνευση μέσα από το επάγγελμα έρχεται από πάρα πολλά, θα έλεγα, πεδία και τομείς. Σίγουρα ένας αρχιτέκτονας δεν αρχίζει να σχεδιάζει σε ένα λευκό χαρτί. Υπάρχουν δεδομένα που σχετίζονται με τον τόπο και τις λειτουργίες, τα οποία χρειάζεται να λάβει σοβαρά υπόψη του, οπότε αυτά σίγουρα αποτελούν μια αφετηρία. Και έπειτα, μια πολύ καλή αφετηρία είναι και οι επιρροές που μπορεί να έχει. Έργα, αριστουργήματα τα οποία μπορεί να έχουν γίνει στο παρελθόν, έργα του παρόντος, που τα βλέπουμε σαν επιρροή, τα διαβάζουμε, τα καταλαβαίνουμε την οργάνωση των χώρων τους και διακρίνουμε ενδιαφέρουσες πτυχές. Όλα αυτά που θέλουν μια επιρροή. Μόδα, ο σχεδιασμός της μόδας, φωτογραφία, μια πολύ ωραία ταινία με πολύ καλή σκηνοθεσία, γραφιστική, αντικείμενα παραπλήσια τα οποία συνδυάζουν σε ένα πλάνο, σε ένα κάδρο, χρώμα, όγκο, σύνθεση. Όλα αυτά είναι στοιχεία τα οποία μαεστρικά, αν κάποιος τα δει, μπορούν να του δώσουν πάρα πολύ ωραίες εμπνεύσεις και ουσιαστικές στο έργο του. Υπάρχει μία αμφίδρομη σχέση μεταξύ πολιτισμού και αρχιτεκτονικής. Είναι δεδομένο. Δεν νοείται πολιτισμός χωρίς αρχιτεκτονική και η ιδιαίτερη αρχιτεκτονική είναι μία καθαρά πολιτισμική έκφραση. Μέσα από την αρχιτεκτονική παράγουμε ένα δομημένο περιβάλλον, ένα περίβλημα, το οποίο σχετίζεται και διαμορφώνει την ιστορική μας ταυτότητα. Ένας αρχιτέκτονας μπορεί να είναι ροκ, κυρίως όταν μπορέσει μέσα στο σχεδιασμό του να αντιληφθεί το κοινωνικό του πρόσωπο. Ένας αρχιτέκτονας σε μία άλλη ερμηνεία του χώρου θα μπορούσε να σκεφτεί το χώρο πολύ αντισυμβατικά, έτσι ώστε να παράγει διαφορετικές ερμηνείες του τρόπου ζωής που ζούμε, να συστήσει νέες καθημερινότητες, νέες καταστάσεις και δραστηριότητες. Αυτή η σύγκρουση με το συμβατικό κάνει ροκ το επάγγελμα. Για έναν αρχιτέκτονα, ένα κτίριο σημαίνει έναν χώρο ο οποίος λειτουργεί σαν δοχείο ζωής, όπως ανέφερε και ο Άρης Κωνσταντινίδης. Είναι ένα περίβλημα το οποίο θα υποδειχθεί τις ανθρώπινες δραστηριότητες, αλλά και θα συστήσει νέες δραστηριότητες. Τα κτίρια εκφράζουν τον πολιτισμό κάθε λαού, εκφράζουν την κουλτούρα του και μας δείχνουν τρόπους ζωής των ανθρώπων.